Πάμε τώρα να μιλήσουμε με τον κοινοβουλευτικό βουλευτικό εκπρόσωπο, τον ΑΝΕΛ, βουλευτή Πειραιός στη Βήτα, το φίλο τον κύριο Δημήτρη Καμένο. Καλή σας ημέρα, κύριε Καμένο. Καλημέρα, θείε. Καλό μήνα. Καλημέρα, νηψιούδη μου. Να σου πω, θα ψηφίσεις κάργα τα μέτρα που θα φέρει η κυβέρνηση? Θα ψηφίσουμε ό,τι έχουμε συμφωνήσει και μετά την ενημέρωση που είχαμε τον κύριο Τσακαλώτο, είχαμε συμφωνήσει. Ήρθε ο Τσακαλώτο, σας ενημέρωσε. Και τώρα έχουμε συζητήσει και έχουμε ζητήσει χτες επίσημα. Ζήτησα και μια δεύτερη ενημέρωση με τα τελικά σημεία της συμφωνίας, όπως θα γίνει στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, φαντάζομαι αύριο. Ζητήσαμε και ενημέρωση. Και επίσημος εγώ ζήτησα ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος και υπεύθυνος των οικονομικών της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, να δούμε ακριβώς πού πατάμε και τι ακριβώς έχει συμφωνηθεί. Θα ψηφιστεί πάντως, θα ψηφιστεί 12 με 15, ναι, από 153 ή έχεις στο νου σου κάποιον που μπορεί να πει όχι? Αποκλείεται, δεν νομίζω να πει κάποιος όχι, είναι όλες οι κοινοβουλευτικές ομάδες, σαμουράι νομίζω, θα καλπάσουν δηλαδή. Πλήρως. Επειδή αυτή τη στιγμή η συμφωνία θα ισχύσει από το 19 και το 20, θα την πάρει ο Μητσοτάκης δηλαδή κατά πάσα πιθανότητα. Δεν θα έχουμε νέα μέτρα για το 17-18. Ναι. Θα κάνουμε το καλύτερο αυτά τα δύο χρόνια. Κατάλαβα, ναι. Θα κάνουμε το καλύτερο. Πακετιά πάει στον Κυριάκο, έτσι, που είναι υπέρ της συνέχειας. Δεν ξέρω αν κράτους. Ο κ. Μητσοτάκης, και του εύχομαι τα καλύτερα και για την υγεία του και για την πολιτική του σταδιοδρομία. Ναι. Αυτά τα αποφασίζει ο λαός. Ο λαός θα πει σε δύο χρόνια. 17-18 δεν έχει τέτοια πράγματα. Θα δούμε το Σεπτέμβριο του 19. Πώς θα κάνουμε όλοι σε εισαγωγικά ταμείο, η πολιτική και η αρχηγή και όλοι σε σχέση με την πορεία της οικονομίας. Άρα, και δηλαδή, αν θα δώσουμε τέσσερα εργασία. Θα περιμένει 1,5 χρόνο τουλάχιστον. Δεν βλέπω να μπαίνετε στο 19 για εκλογές, γιατί το 19 θα εφαρμοστούν τα μέτρα και εσείς θα θέλετε όχι, να πάρετε ψήφους. Θα τα αφήσετε. Εμείς θα κάνουμε μεγάλη προσπάθεια φέτος και του χρόνου. Ανάταξη της οικονομίας. Ήδη ανέβηκε και το χρηματιστήριο, δηλαδή. Πέσανε και τα ελληνικά ομόλογα. Θα μπούμε και στην προσωπική δηλαδή χαλάρωση. Πρέπει να βγουν τώρα να πανηγυρίσουν στους δρόμους οι Έλληνες. Δεν δηλαδή θα πανηγυρίσει κανείς. Πρέπει να είμαστε μαζεμένοι. Μαζεμένοι και συνετοί και η κυβέρνηση θα πρέπει, και διάβαζα σήμερα και ένα πολύ καλό άρθρο και έχω κινητοποιηθεί πρωί-πρωί στα παραπολιτικά στο site με την κυρία Κονιόρδου με το ελληνικό, η οποία βρήκε άλλα τρία ακίνητα τα οποία μπλοκάρουν πιθανόν την επένδυση και ως διατηρητέα, τα οποία δεν ήταν ως διατηρητέα όταν αγοράστηκε, δεν είχαν κηρυχθεί μάλλον ως διατηρητέα όταν αγοράστηκε από τον όμιλο η έκταση προς την επένδυση. Mm-hmm. Και εδώ πέρα θα είμαι πάλι αυστηρός όπως ήμουν με τον κύριο Μπαλτά, θα κάνω μια δήλωση φέτος, αλλά επειδή είσαι θείο πρώτος που μιλάω δημόσια, θα είμαι αυστηρότατος. Θα πρέπει αυτή η πατρίδα κάποια στιγμή θα να μάθει να διαχειρίζεται δηλαδή, τους αστούς, τους επενδυτές, αυτούς που δίνουν δουλειές και να μην διαχειρίζεται τη μιζέρια. Και τώρα, αυτό που δεν αλλά ο Βέμπερ που είναι του Λαϊκού Κόμματος λέει τον Τσίπρα κομμουνιστή. Λέει το πρόβλημα της Ελλάδος είναι ότι η κομμουνιστή πρωθυπουργό, είπε. Εσύ τώρα είσαι αστός, εσύ είσαι πολύ αστός. Είσαι υπέρ των επενδύσεων, των επιχειρήσεων. Όχι, εγώ και πρέπει η Ελλάδα να πάει μπροστά. Δεν μπορεί η Ελλάδα τώρα με την κυρία Κονιόρδου. Δύο χρόνια μετά, ενώ έχω κυνηγήσει τον κύριο Μπαλτά με ανεπάλληλες δημόσιες παρεμβάσεις μου όταν κολούσε την Αφάντου στη Ρόδο και το κεντρικό, και το εκείνο, δεν θυμάμαι, κάποιο αρχαιολογικό συμβούλιο του Πολυτεχνείου, πάλι έβγαλε διατηρητέα τον αεροδιάδρομο και διάφορα άλλα. Μετά, αφού είχαν φύγει από το Ταϊπέδ, αφού είχε κατοχυρωθεί επένδυση, αυτό είναι πολύ κακή εικόνα. Και δεν πρέπει να συνεχίσει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν γίνεται οι γύρω γειτονιές του ελληνικού και η ελληνική οικονομία με όλα αυτά που τραβάμε να μην μπαίνει μπροστά. Πρέπει τι να θα γίνει με τον μπροστά. Κύριο Τσακαλώτο που σας ενημέρωσε, είχε πει ότι αν πέσει το αφορολόγητο θα παραιτηθεί. Τελικά θα σε μείνει. Δεν το είχε πει. Θα μείνει. Νομίζω ότι είχε πει κουβέντα, ήταν άλλη εποχή. Ναι, δεν το είχε πει. Είχα διαφωνήσει και εγώ με τον. Είχε πει ότι δεν μπορεί να μην μείνει στα ίδια επίπεδα το αφορολόγητο. Τον έχω τη δήλωσή του, μην την παίξω τώρα, δεν θέλω. Είναι, εάν δεν δώσεις αντίμετρο που εμείς δίνουμε, σαφές αντίμετρο, το οποίο όπως είπα και άλλη φορά δεν πηγαίνει ένας προς έναν, ένα δηλαδή το Δημήτρη με το Δημήτρη. Δεν, ένα προς έναν όποιον επηρεάζει. Άλλος πληρώνει, άλλος παίρνει το αντίμετρο δηλαδή. Υπάρχουν και κάτι που θα μείνουν εκτός και αυτό πρέπει να είμαστε σαφείς. Σαφείς και ειλικρινείς και να πούμε την αλήθεια. Πάντα να λέμε την αλήθεια. Δηλαδή υπάρχουν μερίδες δηλαδή, του πληθυσμού εάν που θα πληρώσουν χωρίς να πάρουν τίποτα. Δεν θα πάρουν όσα θα χάσουν. Δηλαδή αν χάσουν ένα εικοσάρικο το μήνα, δεν θα πάρουν το εικοσάρικο το μήνα όλοι. Οι πιο πολλοί θα το πάρουν.
το 85-86%, σε ένα 14% δεν θα το πάρουν. Στα σχολικά γεύματα ή στις παιδικές χαρές? Όχι, θα πάρουν και από τον έμφυα πίσω, ή θα πάρουν όποιος δεν έχει σπίτι, θα πάρει επιδότηση στο ενίκιο. Πώς, δηλαδή, τι θα πάρει ένας που δεν έχει σπίτι? Θα πάρει επιδότηση ενοικίου. Πόσο, έως 1000 ευρώ το χρόνο. Έως 1000 ευρώ το χρόνο. Τα ενίκια είναι πολύ χαμηλά. Θα πάρει 80 ευρώ. Ναι, θα πάρει 80 ευρώ. Θα πάρει επιδότηση στα φάρμακά του. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Μηδενική συμμετοχή. Πόσο θα πάρει? Έως μηδενική συμμετοχή. Αυτά είναι όλα ψηφισμένα. Θα τα δούμε αυτές τις μέρες στο ελληνικό, το τελικό το κείμενο. Απλώς λέω, δεν θα είναι όλοι. Να. Δεν πανηγυρίζει κανείς. Τα πλεονάσματα θα τα πιάσουμε, Δημήτρη. Τα πλεονάσματα θα τα πιάσουμε, διότι και φέτος είχαμε την υπεραπόδοση. Να μην κρίνουμε το πώς και το γιατί. Αυτό όμως είναι μια ιστορία που κουβαλιέται στον επόμενο χρόνο. Και γιατί λέω φέτος? Πρέπει να πάρει μπρος η οικονομία. Δεν μπορεί να μην έχω το ελληνικό ακόμα να μην έχει. Δηλαδή είναι τόσο μεγάλη επένδυση. Αυτό το ελληνικό πια δηλαδή, δεν γίνεται να μην προχωρήσει αυτή η επένδυση. Τους. Και αυτό για να το ελληνικό, μάλιστα, τώρα και έμεσα... τι θέλει η κυρία Κονιόρδου, η αγαπητή κυρία Κονιόρδου, τι θέλει? Όμως έχει δίκιο, τι λέει η αρχαιολογία, είναι εκεί μέσα, τι είναι? Επαναφέρει ένα θέμα κήρυξης διατηρηταίων τριών επιπλέον κτηρίων. Καλά, είναι ολόκληρο ελληνικό, δεν μπορούμε να διατηρήσουμε τρεις. Όταν είχε γίνει ανάθεση. Ναι, εντάξει, δεν μπορούμε να διατηρήσουμε τρεις κατοικίες και να φτιάξουμε να το υπόλοιπο. Να σας τα πω έτσι να τα μάθει και ο κόσμος. Λοιπόν, θέλει να εξεταστεί ως δυνάμη διατηρηταία το κέλυφος του κτηρίου του Δυτικού Αεροσταθμού, ο παλιός πύργος ελέγχου και ο αρχικός πυρήνας του συγκροτήματος του πρώην Αμερικάνικου Οικολογίου Θηλαίων, που σήμερα στεγάζεται την υπηρεσία πολιτικής αγορίας. Φύγαμε από αυτό. Για να σε ρωτήσω κάτι, έχει κάτι πολύ σημαντικό εδώ. Ένας εκπρόσωπος του ESM είπε ότι μετά το τέλος του προγράμματος τα μέτρα για το χρέος, δηλαδή θα πάτε με βάρκα την ελπίδα, όχι, θα επιβάλλονται δεν θα μέτρα υπάρξει στον ελληνικό λαό και θα τρέχει το ονομαστικό 320 δις. 3,23 όσο είναι, ναι, τώρα, ναι, θα τρέξει 23, τόσο, δεν θα κουρευτεί, ναι, ονομαστικά, απλώς τώρα μην μπούμε σε χρηματοοικονομική ανάλυση. Όχι, οπωσδήποτε, ναι, θα υπάρξει σαφής περιγραφή των μεσοπρόθεσμων μέτρων αναδιάθεσης του χρέους τώρα. Γιατί τώρα? Διότι τώρα πρέπει ο κύριος Ντράγκη να πάει στο συμβούλιο το κυβερνητικό του και να μας βάλει στην προσοχή τη χαλάρωση. Τώρα θα το κάνουμε αυτό, διότι χωρίς και βάλει το τέλος της αξιολόγησης. Εγώ διαβάζω, συγγνώμη, εδώ τη Frankfurter Allgemeine Zeitung. Απλώς θα τα δούμε αυτά στις γερμανικές εκλογές. Φέτος έχουμε προϋπολογίσει, Γιώργο μου, φέτος έχουμε προϋπολογίσει όλα τα έσοδα που έχουμε για να αναπληρώσουμε τους τόκους. Οι Γερμανοί γράφουν πάντως ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση για κούρεμα. Μάλλον η χώρα, λέει, θα πάει κοντά σε δάνεια. Τι εννοούνε, δεν ξέρω. Κοιτάξτε, κάθε χρόνο εδώ πέρα εμείς, όταν ήρθαμε στην εξουσία, είχαμε να πληρώσουμε, να τα ακούσουμε το νούμερο κόσμο, τα έχω αφήσει μια μέρα, ναι, 32 δισεκατομμύρια χρέος το 2015. Όταν το 2014 ήταν κάτω από 16 και τα επόμενα χρόνια ήταν 9 έως 14. Φέτος είναι λιγότερα από 14 και του χρόνου είναι 9 με 10 δις. Το 2015 ήταν 30. Ναι, αλλά εδώ ήσουν που είπαμε το 22 είναι... τότε ανεβαίνουμε πάρα πολύ. Πόσο πάει? Πάει πάρα πολύ. Πάει πάνω από 50 δις, είναι πάνω όλα από 56 δις θα το αποχρεωλήσια. Η ανακύκλωση του κεφαλαίου και η τόκη. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Εσείς μπορεί να μην είσαστε βουλευτές ή υπουργοί τότε, αλλά το 22 είναι με πολύ καιρό. Επειδή πήραμε περίοδο χάριτος, σκάνω όλα τότε. Αυτά θα αναδιαφορθούν τώρα. Δηλαδή, αναδιαφορθούν τι σημαίνει? Ότι θα μηδενίσω το επιτόκιο, άρα θα μειωθεί αυτός ο τόκος που να πληρωθεί τότε και θα επιμηκυνθεί. Δηλαδή, θα πάει σε ένα βάθος χρόνου για να εξομαλυνθεί η πληρωμή του. Δηλαδή, να έχει πληρώσει λιγότερα. Εσείς πάντως μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ πάτε σαμουράι κανονικά, έτσι? Δεν είναι? Εμείς πάμε μαζί όπως έχει υπάρξει και από την τελευταία. Ο τελευταίος καλπασμός όπως την ταινία. Αλλά εμείς δεν λέμε ναι σε όλα στο ΣΥΡΙΖΑ εδώ πέρα. Καλά, και επειδή δεν λέτε όλα, καβάλα, είστε στα άλογα και πάτε όλοι μαζί σαμουράι. Πρέπει να τελειώσει αυτή η δουλειά και εμείς εδώ πέρα πρέπει να πάμε την πρατήτα μπροστά. Δηλαδή, η ανάπτυξη δεν έρχεται με λόγια, ούτε με να είχαμε να λέγαμε ανάπτυξη, τις πλατείες, ούτε έτσι. Η ανάπτυξη θα έρθει μόλις τελειώσει αξιολόγηση και πέσουν τα επιτόκια στο μισό. Δεν έχει δηλαδή τελειώσει ακόμα, δανειστεί... τη συμφωνήσαμε. Πάει να δανειστεί ο Γιώργος Σωτράκης. Δεν την κάναμε την αξιολόγηση, την πουτάνα, με συγχωρείς δηλαδή. Θα την τελειώσουμε τώρα. Θα την τελειώσουμε. Έχουμε τρελαθεί με αυτή την αξιολόγηση. Μόλις τελειώσει, αναβαθμίζει την ελληνική οικονομία, ναι, και θα πέσουν τα επιτόκια δανεισμού. Δηλαδή, δηλαδή από πότε να υπολογίζω, από Μάιο? Συγγνώμη. Να υπολογίζω από Μάιο. Θα υπολογίζεις πριν τις 22 Μαΐου να έχουμε τελειώσει. Τελειωμένα όλα. Πριν τις 22 Μαΐου για να έτσι ώστε να... Τελειώνει, δηλαδή ντύθηκε η νύφη, η αξιολόγηση ντύθηκε, κάργα γελάς. Η νυφούλα,
είναι η βουλίτσα. Εγώ γελάω γιατί τα λες ωραία, έτσι ποιητικά, αλλά ποιητική αδεία να σου πω ότι την ήθη αυτή την έχουμε βασανίσει. Πολύ ρε παιδί μου. Λοιπόν, είναι μια και το κακό είναι ότι που πάει στην εκκλησία την έχει πάρει όλη η γειτονιά. Μπράβο, δηλαδή τώρα είδες εδώ τώρα να μπαίνει και η γειτονιά μέσα, πηδάνε και τα παράθυρα. Θυμάσαι, στο γενικό λογιστήριο μπαίνανε η Γερμανία τα παράθυρα. Τι γίνεται με τον Ιβάν, πόσοι είσαστε κοντά του, είσαστε πολύ κοντά του, Ιάννη? Εγώ δεν έχω καμία προσωπική, δεν τον γνωρίζω τον άνθρωπο. Γενικά να πω ότι... Γιατί από ό,τι βλέπω, δηλαδή και η Νέα Δημοκρατία τον ήξερε και οι ΑΝΕΛ τον ξέρουν και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μαζί του. Και τι γίνεται με αυτόν τον Ταβάρη? Βλέπω έναν επιχειρηματία ο οποίος βάζει λεφτά. Δεν έχω τίποτα να πω για κανέναν άνθρωπο ο οποίος έχει δηλωμένα λεφτά. Δηλαδή ένας ξένος επενδυτής που έρχεται στην Ελλάδα. Είναι ευπρόσδεκτος. Όπως θα έρθει αυτό για το γενικό, όπως θα έρθει άλλος για τις φλέβες, όπως θα έρθει άλλος για την Αφάντου να κάνει τον γκολφ. Τώρα ο άνθρωπος θέλει να αγοράσει και δύο μεγάλα συγκροτήματα. Θέλει να αγοράσει ένα μεγάλο κανάλι. Δεν βλέπω κάποιον άλλο να κινείται να αγοράζει κάτι. Τι εφημερίδες να πάρει ο άνθρωπος? Εμείς εδώ βοηθήσαμε. Πάρει εφημερίδες να προκόψει ο άνθρωπος. Και το Πάσχα, οι όμιλοι, οι οποίοι δεν είχαν πληρωθεί και δώρα, βάλα το χεράκι μου κι εγώ τέλος πάντων κάπως όσο μπορούσα για να πληρωθούν οι συναδελφοί σου. Προσπαθούμε πάρα πολύ. Να σε καλά. Δυστυχώς όμως, πρόσεξε με τώρα, δυστυχώς. Ναι. Πρέπει να σωθούν 604 εργασίες στο Μέγκα. Δεν ξέρω, 1000 τόσες στο Βόλ. Ναι. Άλλες στον Πίγασο. Αυτά τα μαγαζιά χρεοκοπήσαν. Και δεν μου λες. Όχι, εντάξει, πρέπει. Αλλά από την άλλη μεριά, τι σήμα θα βγαίνει? Θα βγαίνει μπαλαλάικα με ΣΥΡΙΖΑ, τι? Θα κάνουμε εδώ τη κοκκινή πλατεία? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Όχι. Απλώς πιστεύω ότι ο κάθε επενδυτής θα έχει την δικιά του στρατηγική. Μακάρι να σωθούν όλα. Να δώσει χρήματα στους ανθρώπους. Μακάρι να σωθούν όλα. Και να τηρούν και συγγύνα σειρμάτου. Τα πολλά τα λόγια δεν κάνουν καλό. Να σε ρωτήσω κάτι. Πώς διαβάζουν από το σπίτι σου εφημερίδες? Εφημερίδες διαβάζω εγώ και η γυναίκα μου. Α, πάλι καλά. Να είστε καλά. Καλή σου ημέρα, Δημήτρη μου. Πάρα πολύ. Καλή σου ημέρα. Καλή τύχη σε όλους και εύχομαι έτσι η άνοιξη να φέρει η άνοιξη και στην οικονομία και να πάνε όλα καλά. Να είσαι καλά.